Με τη χάρη του Χριστού στη σελίδα 917 από το Ευαγγέλιο, το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, ΙΒ και 4 κεφάλαιο. 12 κεφάλαιο, 4 εδάφιο, σελίδες 917 από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο. Λέγω δε προς εσάς τους φίλους μου, μη φοβηθείτε από τον αποκτηνόντων το σώμα και μετά ταύτα μη δυναμένων περισσότερον την απράξωση. Θέλω να σας δείξει ποιον να φοβηθείτε. Φοβήθηκε εκείνον ώστε σαφού αποκτήνει, έχει εξουσία να ρίψει στην γέναν. Ναι, σας λέγω, τούτον φοβήθητε. Δεν μπορούνται 5 στρουθία δια 2 ασάρια. Και ένα εξ αυτών δεν είναι, λελισμονημένον ενώπιον του Θεού, αλλά και οι τρίχες κεφαλής ημών είναι πάση ρυθμιμένε. Μη φοβήστε λοιπόν, από πολλών στρουθίων διαφέρεται. Σας λέγω δε, πάστης ώστης με ομολογήσει έμπροσθεν των ανθρώπων και ο Υιός του ανθρώπου θέλει ομολογήσει αυτόν έμπροσθεν των αγγέλων του Θεού. Ώστης δε με αρνηθεί ενώπιον των ανθρώπων και ο Υιός του ανθρώπου θέλει αρνηθεί αυτόν ενώπιον των αγγέλων του Θεού. Και πας ώστης θέλει επιλόγων κατά του Υιού του ανθρώπου θέλει συγχωρεθεί εις αυτόν. Ώστις όμως βλασφημίσει κατά του Αγίου Πνεύματος εις αυτόν δε θέλει συγχωρεθεί. Όταν δε σας φέρωσιν η συναγωγάς και τα σαρχάς και τα εξουσίας μη με ρημνάτε ή τι να απολογηθείτε ή τι να πείτε. Διότι το Άγιο Πνεύμα θέλει σας διδάξει εν αυτή τη ώρα τι πρέπει να είπετε. Είπε δε πετής προς αυτόν εκ του όχλου. Διδάσκαλε υπέ προς τον αδελφόν μου να μοιραστεί με τεμού την κληρονομία. Ο δε είπε προς αυτόν άνθρωπε, τις με κατέστησε δικαστήν ημεριστήν εφημάς. Και είπε προς αυτούς, προσέχετε και φυλάτεστε από της πλεονεξίας. Διότι αν της έχει περισσάει η ζωή αυτού δεν συνίσταται εκ των υπαρχόντων αυτού. Είπε δε προς αυτούς παραβολή λέγουν, ανθρώπου την ως πλουσίου ευτύχησαν τα χωράφια και διελογίζω τον εαυτό λέγον τι να κάνω, διότι δεν έχω που να συνάξω τους καρπούς μου. Και είπεν, τούτο θέλω κάνει, θέλω χαλάσει τα σαποθήκας μου και θέλω οικοδομήσει μεγαλυτέρας και συνάξω εκεί πάντα τα γεννήματά μου και τα αγαθά μου. Και θέλω επίπεση προς την ψυχή μου. Ψυχή έχεις πολλά αγαθά, ένα αποτεταμιευμένα διότι πολλά. Αναπαύου, φάγε, πίε και εφραίνου. Είπε δε προς αυτόν ο Θεός, άφρον ταύτην τη νύχταν την ψυχή σου απαιτούσιν από σου. Όσα δε ετοίμασες, τίνος θέλωσιν είστε, ούτω θέλει είστε, ώστις θησαυρίζειν εις εαυτόν και δεν πλουτείς τον Θεόν. Είπε δε προς μαθητάς αυτού, δια τούτο λέγω προς εσάς, μη με ρημνάτε δια τη ζωή σας τι να φάγετε, μη δια το σώμα σας τι να ενδυθείτε. Η ζωή είναι τιμιότερον της τροφής και το σώμα του ενδύματος. Παρατηρήσατε τους κόρακας ότι δεν σπήρουσιν, δεν θερίζουσιν, ήτινες δεν έχουσι ταμείον, ουδέ αποθήκην. Και ο Θεός τρέφει αυτούς. Πόσο μάλλον σεις διαφέρετε των πτηνών και τις εξυμνών με ρημνών δύναται να προσθέσει το ανάστημα αυτού μία πύχην. Εάν λοιπόν ουδέ το ελάχιστον δύναστε, τι με ρημνάτε περί των λοιπόν. Παρατηρήσατε τα κρίνα πως αυξάνουσι, δεν κοπιάζουσι, ουδέ κλώθουσι. Σας λέγω όμως ουδέ ο Σολομών εν πάση τη δόξη αυτού ενεδίθιος εν τούτον. Αλλά εάν τον χόρτον ως σήμερον είναι εν το αγρό και αύριο ρίπτεται στο κλίβανον, ο Θεός εν δύει ούτω πόσο μάλλον εσάς ο λιγόπιστη. Και εσείς μη ζητείτε τι να φάγετε, τι να πείτε και μην είστε μετέωροι, διότι ταύτα πάντα ζητούσιν τα έθνη του κόσμου. Ημών δε ο Πατήρ εξεύρει ότι έχετε χρίαν τούτων. Πλην ζητείτε τη Βασιλεία του Θεού και ταύτα πάντα θέλουσι σας προσθεθεί. Μη φοβού μικρών πίμνιων, διότι ο Πατήρ σας ευδόκησε να σας δώσει την Βασιλεία.
πωλήσατε τα υπάρχοντά σας και δότε ελεημοσύνην. Κάμετε σε αυτούς βαλάντια, τα οποία δεν παλαιούνται, θησαυρών εν της ουρανής, ώστις δεν εκλείπει, όπου κλέφτης δεν πλησιάζει, ουδέ σκόλιξ διαφθείρει, διότι όπου είναι ο θησαυρός σας, εκεί θελείστε και η καρδία σας. Ας είναι οι οσφίες σας περιοζωσμένε, κυλίχνη και όμενη, και στις όμοιους με ανθρώπους ήτινες προσμένουση, τον Κύριον αυτόν πότε θα επιστρέψει εκ των γάμων, δια να ανοίξω σε ευθύσεις αυτόν όταν έλθει και κρούσει. Μακάρι οι δούλοι εκείνοι, τους οποίους ερθών ο Κύριος θέλει βρει αγρυπνούντας. Αληθώς σας λέγω ότι θέλει περιζωστεί και καθίσει αυτούς εις την τράπεζα, και ερθών εις το μέσον θέλει υπηρετήσει αυτούς. Και αν έλθει εν τη Δευτέρα φυλακή και εν τη Τρίτη φυλακή και εύρει ούτω, μακάρι είναι η δουλικίνη. Τούτο δε γινώσκεται, ότι αν ήξερε ο οικοδεσπότης ποιαν ώραν ο κλέπτης έρχεται, ήθελε να γρυπνήσει και δεν ήθελε να αφήσει να διορριχθεί ο οίκος αυτού. Και εσείς λοιπόν γίνεστε έτοιμοι, διότι καθήν ώραν δε στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Αμήν. Και αυτό, αδερφοί αγαπητοί, είναι το μεγάλο μυστικό που μόνο ο Λόγος του Θεού μπορεί να μας αποκαλύψει. Γίνεστε έτοιμοι, διότι καθήν ώραν δε στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου να παραλάβει εκκλησία, αγία, ένδοξο, τέλεια, αμόμητο, μη έχουσα κοιλίδα ή ρητίδα ή τον ή τότε ούτων. Ο Κύριος θα έρθει να παραλάβει την εκκλησία του. Το ερώτημα είναι, εμείς θα είμαστε έτοιμοι να τον υποδεχθούμε? Γιατί αν ήξερε, λέγει ο κλέπτης, ποιαν ώρα, αν ήξερε ο οικοδεσπότης, ποιαν ώρα έρχεται ο κλέπτης να κλέψει, τότε δεν θα κοιμόταν, θα γρυπνούσε και δεν θα άφηνε την οικία του να διορριχθεί. Αλλά αν κοιμάται, τότε ο κλέφτης έρχεται, κλέβει, φεύγει και ο οικοδεσπότης δεν ξέρει τίποτα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μετά ξυπνάει, βλέπει, αλλά είναι αργά πια. Και αυτό, αδερφοί αγαπητοί, χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Κάποια στιγμή είναι αργά πια. Τώρα όμως είναι καιρός ευπρόσδεκτος, τώρα είναι η μέρα σωτηρίας, τώρα αν ακούσουμε τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου να μην σκληρύνουμε την καρδιά μας, γιατί αν σκληρύνουμε την καρδιά μας, εν τέλει θα αφήσουμε τα κόκαλά μας στην έρημο και δεν θα εισέλθουμε στη γη της Επαγγελίας. Και αυτή είναι η φροντίδα και η επιμέλεια του Ιησού Χριστού που επιμελείται αυτούς που θέλουν να επιμεληθούν. Που επιμελείται τους φίλους του. Και απευθυνόμενος στους φίλους του, ο Χριστός λέγει, προς εσάς τους φίλους μου λέγω. Και ερμηνεύει. Δεν σας λέγω πλέον δούλους, σας λέγω φίλους μου. Γιατί? Γιατί όσα άκουσα και ξέρω από τον Πατέρα μου σας λέγω. Ο Χριστός λοιπόν είναι φίλος σου. Το ερώτημα όμως είναι, εσύ είσαι φίλος του Χριστού? Από εκεί όλα εξαρτώνται. Όλα εξαρτώνται αν εσύ είσαι φίλος του Χριστού. Και γιατί μας βεβαιώνει ότι ο Χριστός είναι φίλος μας? Διότι όσα άκουσα από τον Πατέρα μου, όσα άκουσα από το περιβάλλον μου το αιώνιο, σας το είπα. Και πότε εμείς είμαστε φίλοι του Χριστού? Όταν εξομολογούμεθα, να το πω πιο καλά, όταν πάντα τα ζητήματά μας τα γνωρίζουμε στο Θεό, μετευχαριστίας δια της προσευχής και της δεήσεως. Δεν πηγαίνουμε να του ζητήσουμε να κάνει για μας αυτό που εμείς θέλουμε. Πηγαίνουμε να τον ρωτήσουμε να κάνουμε εμείς αυτό που εκείνος θέλει. Σήμερα θέλω να είμαι φίλος του Χριστού. Φίλος. Και ποιος είναι ο φίλος? Αυτός που ανοίγει την καρδιά του, αυτός που τα λέει όλα. Αυτός που λέει, τι να κάνω φίλε μου,
Και είναι πολύ σημαντικό, αγαπημένα μου αδέλφια, το έχω ζήσει αυτό, να πλησιάσεις τον Κύριο και να το πεις: «Είμαι φίλος σου, θέλω να είμαι φίλος σου. Βόηθησέ με να είμαι φίλος σου. Κάνε με φίλος σου». Αυτό λέει και ο Χριστός. «Εγώ είμαι φίλος σου, παιδί μου, κάνε με φίλος σου». Και θέλει από εμάς να του πούμε: «Κύριε, ξέρω ότι είσαι φίλος μου, κάνε με και εμένα φίλος σου». Τι σημαίνει φίλος? Ανοίγω την καρδιά μου, τα λέω όλα, δεν κρύβω τίποτα. Τον ακούω με προσοχή. Με ακούει με προσοχή. Συμφωνούμε. Γιατί αν δύο δεν συμφωνήσουν, δεν μπορούν να περπατήσουν μαζί, δεν μπορεί να είναι φίλοι. Συμφωνούμε μαζί. Συμφωνώ με αυτόν. Και συμφωνεί και αυτός με μένα. Αυτή είναι η σχέση του Χριστού με τον άνθρωπο τον οποίον επιμελείται και φροντίζει. Αγαπάει και προσέχει. Κατευθύνει, διοικεί. Όταν ήταν μικρά τα παιδιά μου, έλεγα: «Θέλω να είμαστε φίλοι». Και τώρα στα μικρά αδερφάκια μου λέω: «Τι είμαστε?» Μου λένε όλοι: «Φίλοι». Είναι πολύ σημαντικό. Με τη γυναίκα μου θέλω να είμαστε φίλοι. Δεν θέλω να είναι υπηρέτρια, ούτε υπηρέτης, που θα είναι και θα είμαι. Αλλά πρώτα θέλω να είμαστε φίλοι. Να μην διστάζω να πω ό,τι θέλω. Και να μην διστάζει να μου πει ό,τι θέλει. Και να μου κάνει τα χατήρια και να τις κάνω τα χατήρια. Δεν θέλω να διατάζω. Θέλω να παρακαλώ. Θέλω να ξέρω ότι με αγαπάει και θέλω να ξέρει ότι την αγαπάω. Και αν με τους ανθρώπους θέλω να είμαστε φίλοι, πόσο μάλλον με τον Κύριό μας, ο οποίος μας προσφέρει τη φιλία του άμεσα. Μπορούμε να περπατήσουμε, αν δεν είμαστε φίλοι δεν μπορούμε να περπατήσουμε μαζί, γιατί δεν συμφωνούμε. Άλλα θα λέει αυτός, άλλα θα λέω εγώ. Συγγνώμη για το αυτός. Άλλα θα λέει ο Κύριός μου, άλλα θα λέω εγώ. Άλλα θα θέλει ο Κύριός μου, άλλα θα θέλω εγώ. Με αποτέλεσμα εγώ να πηγαίνω από εκεί και να τον εγκαταλείπω. Και να μην του δίνω τη δυνατότητα να με επιμελείται, να με φροντίζει, να μου εκδηλώνει την αγάπη του. Να μου λέει: «Πάμε από εδώ, εδώ έχω προσδιορισμένη την ευλογία». Και να του λέω: «Όχι, εγώ εδώ θέλω να κάτσω». Τι φίλοι είμαστε? Τι φίλοι είμαστε? Και δεν μου επιβάλλει, μου εξηγεί. Με διδάσκει, γιατί είναι ο διδασκαλός μου. Με καθοδηγεί, γιατί είναι ο καθηγητής μου. Με αγαπάει, γιατί είναι ο φίλος μου. Με σώζει γιατί είναι ο σωτήρας μου, με λυτρώνει γιατί είναι ο λυτρωτής μου και θα με πάει και στον ουρανό γιατί είναι ο Θεός μου. Ποιον επιλέγεις φίλο σου? Εγώ ένα φίλο θέλω, τον Ιησού Χριστό. Αυτός είναι ο φίλος μου. Ξέρεις τι είναι να πηγαίνεις να γονατίζεις και να του λες: «Φίλε μου, ήρθα». Ναι, δεν είναι αστείο, κάτω. Κάντο να δεις πως θα ανοίξει ο ουρανός, πως θα κατέβει η παρουσία του Θεού. Κάντο να δεις πως θα χαρεί ο Θεός. Κάντο να δεις πως θα αισθανθείς την αγάπη του Πνεύματος του Αγίου, του Πνεύματος του Χριστού. Προς εσάς τους φίλους μου λέγω. Αλλά θέλει ο Χριστός να είμαστε και μεταξύ μας φίλοι. Γιατί είμαστε το σώμα του, είμαστε ένα σώμα, το σώμα του Χριστού. Γι' αυτό δεν λέει προς εσένα το φίλο μου λέγω, σε όλους μας προς εσάς τους φίλους μου λέγω. Απευθύνεται σε όλους, σε όλους μας. Γιατί θέλει όλους μας να μας φροντίζει.
Ξέρετε πώς το δείχνει ο Θεός, το ότι είμαστε ένα καλάθι γεμάτο σίκα, που ο ίδιος ο Κύριος τα άκοψε και τα έβαλε μέσα. Τώρα τα σίκα αυτά θα είναι κάλλιστα ή θα είναι κάκιστα. Από εμάς εξαρτάται. Και αν κάποιος σίκο σαπίσει, το παίρνει, το βγάζει και το πετάει. Και ποια σίκα αφήνει, τα καλά, τα κάλλιστα. Γιατί τα θέλει να τα φάει, να τα προσφέρει, να τα κεράσει, να τα χρησιμοποιήσει. Ο Θεός να μας δίνει χάρη, αδερφοί. Και όλα ξεκινάνε από αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς Φιλιππησίους. Μη μεριμνάτε περί μηδενός, αλλά να εμπιστεύεστε το Θεό. Δεν είναι μη μεριμνάτε περί μηδενός μόνο. Και τι θα κάνω αν δεν μεριμνώ? Θα εμπιστεύομαι το Θεό. Θα εμπιστεύομαι το Λόγο Του. Θα εμπιστεύομαι την αγάπη Του. Γιατί Αυτός έχει τον τρόπο να με επιμελείται, να με φροντίζει. Να με αυξάνει, να με οικοδομεί. Να με ομορφαίνει. Να με χρησιμοποιεί. Δεν μεριμνώ για τίποτα, γιατί εμπιστεύομαι τον Χριστό. Ελπίζω στον Χριστό. Και πώς αποδεικνύεται αυτό? Πάντα τα ζητήματά σας ας γνωρίζονται προς τον Θεό μετευχαριστίας δια της προσευχής και της δεήσεως, ώστε η ειρήνη του Θεού που ξεπερνάει τη λογική του Σεδεκία και του Ιεχωνία και όλων μας τη λογική, η ειρήνη του Θεού που ξεπερνάει πάντα νου, θα μας διαφυλάξει τις καρδιές μας και τα διανοήματά μας μέσα στην παρουσία του Χριστού. Τι θα είμαστε? Φίλοι Του. Φίλοι Του σαν άτομα, φίλοι Του σαν οικογένειες, φίλοι Του σαν εκκλησία. Τι είναι αυτό που μας χωρίζει από τη φιλία του Χριστού? Το πρώτο είναι ο φόβος. Έρχεται λοιπόν, όπως είπα στην αρχή, να μας φανερώσει ο Κύριος τι σημαίνει στους φίλους Του, τι σημαίνει «καθήν όραν δε στοχάζεστε, θα έλθει ο Υιός του ανθρώπου, γίνεστε έτοιμοι». Τι σημαίνει «γίνεστε έτοιμοι»? Γίνεστε φίλοι μου και παραμείνετε φίλοι μου. Και παραμένετε φίλοι μου. Γίνεστε φίλοι μου και παραμένετε φίλοι μου. Μην αλλάξετε δρόμο. Και πώς θα αλλάξουμε δρόμο? Τι είναι αυτό που θα μας αλλάξει τον δρόμο? Πρώτον, ο φόβος. Φόβος των ανθρώπων. Φόβος των καταστάσεων, ο φόβος των περιστάσεων, που διώχνει μακριά από μας την εμπιστοσύνη μας στον Χριστό. Μη μεριμνάς να εμπιστεύεσαι εμένα. Μπορείς? Βόηθαμε, Χριστέ μου, να μπορέσω. Τι να πω? Βόηθαμε, φίλε μου, να μπορώ. Να μην φοβάμαι, να εμπιστεύομαι σένα. Να μην ανησυχώ, να εμπιστεύομαι σένα. Τι να εμπιστεύομαι? Ότι θα μου πεις τι πρέπει να κάνω. Δεν σε εμπιστεύομαι για αυτά που θα κάνεις, αλλά σε εμπιστεύομαι ότι θα μου πεις αυτά που πρέπει να κάνω, ώστε εσύ να κάνεις πολύ καλύτερα ή περισσότερα από αυτά τα οποία εγώ μπορώ να σκεφτώ ή να εννοήσω. Σε εμπιστεύομαι ότι εσύ έχεις τη λύση όλων των πραγμάτων. Εσύ έχεις συμβουλή και γνώμη ο επί πάντων των πραγμάτων. Σε εμπιστεύομαι ότι εσύ θα με οδηγείς εις βοσκές χλωερές και σε ύδατα αναπαύσεως, γιατί εγώ σε θέλω καλό μου ποιμένα. Εσύ είσαι ο Κύριος, είναι ο ποιμήν μου ο καλός. Και τι γίνεται ο ποιμήν? Κάνει φιλία με τα πρόβατα. Γίνεται φίλος των προβάτων.
Τους φωνάζει με το όνομά τους, δεν είναι αδέσποτα. Ποιο είναι αυτό που ξέρω εγώ όλα μας, γιάλατε εδώ, γιάλατε εδώ. Όχι, ένα-ένα τα καλεί με το όνομά του. Ένα-ένα. Και το πρόβατο ακούει τη φωνή του, τον αναγνωρίζει και πηγαίνει σε αυτόν γιατί είναι φίλος του. Τον εμπιστεύεται. Δεν είναι φίλος, μόνο να το πω. Φίλος μου ο Χριστός είναι να τον εμπιστεύομαι. Να εμπιστεύομαι, όχι ότι θα κάνει αυτά που του λέω. Να εμπιστεύομαι ότι θα μου πει τι να κάνω για να με ευλογήσει. Πώς με θέλει για να με ευλογήσει. Και μου έχει πει, κάθε Κυριακή θα έρθει σε εκκλησία, θα ακούς το λόγο μου, θα παίρνεις το σώμα μου και το αίμα μου, θα προσεύχεσαι, θα έχεις κοινωνία με τ' αλλήλων και το βράδυ θα με δοξάζεις. Και πριν κοιμηθείς θα εξομολογήσει. Και ας σου δίνω έναν ύπνο τέλειο. Ούτε αγωνίες, ούτε μέριμνος, ούτε τίποτα. Και όταν ξυπνάς, με μένα θα ξυπνάς πάλι. Το βράδυ θα λες καληνύχτα Κύριε και το πρωί μόλις ξυπνείς θα λες καλημέρα Χριστέ μου. Είμαστε φίλοι. Αλλά δεν είμαστε μόνο με τον Χριστό φίλοι και μόνο εμείς. Είμαστε με όλους φίλοι και όλοι μαζί. Γιατί είμαστε μία εκκλησία. Το σώμα του Χριστού. Γιατί αν αποχωριστώ από εκεί που οδήγησε ο Θεός τον Ιωαχήν που του είπε πήγαινε στη Βαβυλώνα. Και ο Σεδεκίας λέει δεν πάω, φοβάμαι ότι θα με ονειδήσουνε. Ρε φοβάσαι τους ανθρώπους και δεν φοβάσαι το Λόγο του Θεού. Δεν έχει καμία φιλική σχέση με τον Κύριο. Καμία υπακοή. Εκεί θα σε ευλογήσω. Είναι σαν να του λέει δεν θέλω να με ευλογήσεις. Και του λέει ο Ιερεμίας δια Πνεύματος Αγίου. Θα συλληφθείς, θα σκοτωθείς και εσύ και τα παιδιά σου και τα εγγόνια σου και οι άρχοντες. Θα καταστραφεί η Ιερουσαλήμ, θα γκρεμιστεί ο ναός. Και αυτός δεν καταλαβαίνει τίποτα. Γιατί έχει σταθερή γνώμη. Έχει άποψη. Δεν λογαριάζει αυτό που θέλει ο Θεός. Και το ξέρει. Δεν το λογαριάζει. Το πρώτο λοιπόν είναι ο φόβος. Και έρχεται τώρα ο φίλος μας και λέει μη φοβηθείτε αυτούς που μπορούν να κάνουν κακό στο σώμα σας αλλά την ψυχή σας δεν μπορούν να την αγγίξουν. Και αν κάνουν κακό στο σώμα σας πιο καλά θα είναι γιατί θα πας πιο γρήγορα στον ουρανό. Την ψυχή σου να φροντίζεις. Την αιώνια ζωή να εξετάζεις. Και μην φοβάσαι όταν σε καλούνε να απολογηθείς, να ομολογήσεις, να μην φοβάσαι τίποτα. Και μην κάθεσαι να προμελετάς, μην μεριμνάς τι θα πεις. Εμπιστεύσου το Θεό, γιατί το Πνεύμα το Άγιο εκείνη την ώρα θα σε διδάξει τι πρέπει να λες. Το πρώτο είναι λοιπόν, μην μεριμνάς, αλλά εμπιστεύσου το Θεό. Το δεύτερο, ίσως και το χειρότερο. Εκείνη τη στιγμή έρχεται κάποιος και του λέει «Κύριε, είσαι δάσκαλος, πες τον αδελφό μου, με τον οποίο δεν είναι φίλος, πες τον αδελφό μου να μοιραστεί μαζί μου την κληρονομιά». Αντίπαλη, έλα και γίνε δικαστής και μεριστής ανάμεσά μας. Και ο Χριστός λέει «Ούτε με σένα, ούτε με τον αδελφό σου είμαι φίλος». Δεν έχω καμία σχέση με εσάς. Και γιατί δεν έχω καμία σχέση με εσάς? Γιατί εσύ δεν είσαι φίλος με τον αδελφό σου. Και ο αδελφός σου δεν είναι φίλος με σένα. Και εγώ δεν είμαι φίλος με κανένα σας. Σήμερα να γίνουμε φίλοι όλοι αδελφοί. Για να είναι ο Χριστός μαζί μας. Να μας επιμελείται ο Χριστός. Μπορεί να τον αδίκησε ο αδελφός του. Και να θέλει πιο πολλά. Και να ζητάει δικαιοσύνη από τον Χριστό. Ο Χριστός δεν θέλει να του δώσει δικαιοσύνη. Θέλει να τον κάνει φίλο του, αλλά και να κάνει και τον άλλον φίλο του. Έχει κάτι ο αδελφός σου με σένα, πήγαινε φιλιό σου. Φιλιώθητη μετά του αδελφού σου. Γίνε φίλος. Γιατί αν δεν γίνεις φίλος, δεν μπορώ να είμαι μαζί σου. Έχεις αντίδικο. Πήγαινε βρέστα.
Γιατί εγώ θέλω να γίνω φίλος και με σένα και με τον αντιδικό σου. Δεν έχει αποκλειστική φιλία με μένα, αλλά έχει αποκλειστική φιλία με μας. Με τον κόσμο δεν έχει, αν και θέλει. Άρα αν εσύ δεν είσαι φίλος με τον αδερφό σου, ούτε ο Χριστός μπορεί να είναι φίλος με σένα. Άσε, εσύ κακά κάκιστα. Πόσο περνάει καιρός, τόσο χειρότερα θα γίνονται. Τόσο θα σαπίζουνε, τόσο θα σκουλικιάζουνε. Αν όμως μετανοήσεις, επιστρέψεις και τι κάνεις? Και πας στον Κύριό σου και του πεις: Κύριε, δεν μπορώ να γίνω φίλος με αυτόν, γιατί αυτός δεν μπορεί να γίνει φίλος με μένα. Κάνε μας, σε παρακαλώ. Τότε ο Κύριος λέει: Αφού θέλεις, εσύ είσαι φίλος μου. Για τον άλλον θα δούμε. Ειρηνεύεται με τα πάντων των ανθρώπων όσο το αθυμώνει. Αν ο άλλος δεν θέλει να ειρηνεύσει μαζί σου, θα κάνεις. Μπορεί να κάνεις εσύ τίποτα, αφού δεν θέλει να ειρηνεύσει μαζί σου. Αφού ο αντίδικος δεν θέλει να τα βρει μαζί σου. Αφού ο αδερφός σου δεν θέλει να φιλιωθεί μαζί σου. Τι θα κάνεις? Θα πας στον Κύριο και θα του πεις: Βοήθαμε και κάτωση. Εγώ πια με τον αδελφό μου αυτόν δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τον αφιερώνω σε σένα, τον παραδίδω σε σένα και σε παρακαλώ ευλόγησέ τον πιο πολύ από μένα. Εγώ τον αγαπάω, ευλόγησέ τον πιο πολύ από μένα. Αλήθεια τον αγαπάω, ευλόγησέ τον πιο πολύ από μένα. Και τότε θα πει ο Κύριος: Έβγε φίλε μου, καλά το κάνεις. Τώρα να δω εγώ τι θα κάνω. Και αναλαμβάνει πια αυτόν που εσύ τον παρέδωσες στον Κύριο, τον αναλαμβάνει αυτός. Τι θα κάνει? Μεγαλεία θα κάνει. Πες στον αδερφό μου να μοιραστεί την περιουσία του πατέρα μου με μένα. Και ο Κύριος απομακρύνεται. Ο Θεός να μας φυλάει. Το ξαναλέω για να το καταλάβουμε. Απομακρύνεται όταν πηγαίνεις και διεκδικείς από τον Χριστό να κάνει αυτό που θες εσύ. Δηλαδή να σου δώσει πιο πολλά με πιο μεγάλο μερίδιο από την περιουσία. Τι θέλει ο Θεός? Του τα χαρίζω όλα. Μα όλα, όλα του τα χαρίζω. Δύσκολο, εύκολο, ξέρω εγώ. Αν θες να γίνεις φίλος, όλα να τα χαρίσεις. Όλα. Και του λέει: Σε όλους τους φίλους και τους ακούοντας, προσέχετε και φυλάτεστε από τις πλεονεξίας, γιατί όποιοι θέλουν να πλουτώσει γιατί είναι πλεονέκτες, θα πέφτουν πάντοτε σε πειρασμό, σε παγίδες, σε επιθυμίες ανόητες, σε πειρασμό, σε παγίδες, σε επιθυμίες ανόητες και βλαβερές, και θα βυθίζονται σε όλεθρο και σε απώλεια. Το κατάλαβες? Πώς να είσαι φίλος του Θεού? Πώς να σε επιμεληθεί αφού είσαι πλεονέκτης? Το πρώτο είναι ο φόβος, το δεύτερο είναι η πλεονεξία. Τι θέλει να είσαι ο Θεός? Δεν εξαρτάται η ζωή σου από αυτά που έχεις. Η ζωή σου εξαρτάται από αυτά που δίνεις. Σοβαρά, σοβαρά. Από αυτά που προσφέρεις. Από αυτά που θυσιάζεις. Γιατί αυτά που έχεις, αν δεν τα επιμεληθεί ο Χριστός, θα τα χάσεις. Και δεν θα τα έχεις. Αν τα επιμεληθεί ο Χριστός, θα τα αυξάνεις και θα μπορείς να δίνεις πιο πολλά. Μη μεριμνάς λοιπόν για αυτά που έχεις. Εμπιστεύσου το Θεό. Πίστευσε στο Θεό. Και έφερε μια ωραία παραβολή ενός άφρονος ανθρώπου που δεν έχει καμία σχέση με τη φιλία προς το Θεό. Ήταν ένας πλούσιος, το ξαναδιαβάζω, ανθρώπου τεινός πλουσίου,
ευτύχησαν τα χωράφια και έγινε ακόμη πιο πλούσιος. Και σκέφτηκε, τι θα κάνω τώρα που έγινα τόσο πλούσιος, πρέπει να επιμεληθώ τα υπάρχοντά μου. Γιατί αν δεν τα επιμεληθώ θα σαπίσουνε. Και τι θα κάνω, το βρήκα. Θα γκρεμίσω τις αποθήκες μου, θα χτίσω πιο μεγάλες, θα τα βάλω μέσα και θα πω στην ψυχή μου, ψυχή μου τώρα φάε, πίε και φρένου για πολλά χρόνια, γιατί έχεις πολλά αγαθά. Άφρον άνθρωπος. Φίλος, το χειρότερο απ' όλα, με τον εαυτό του. Χριστέ μου, φύλαξέ μας. Είναι φίλος με τον εαυτό του. Σκέφτεται τον εαυτό του. Και τι σκέφτεται για τον εαυτό του, όπως τα έθνη. Φαΐ, ντύσιμο, διασκέδαση. Αυτό είναι που τον ενδιαφέρει. Αυτό είναι που ενδιαφέρει τον κόσμο. Τι θα φάμε, τι θα ενδυθούμε και πώς θα διασκεδάσουμε. Πώς ένας τέτοιος άνθρωπος μπορεί να γίνει φίλος του Χριστού? Ποτέ. Ποτέ. Γιατί το μόνο που εξετάζει είναι ο εαυτούλης του. Να έχω, να τρώω, να ντύνομαι και να διασκεδάζω. Φάε, πίε και φρέν. Αλλά εδώ τώρα τα πράγματα γίνονται ακόμη πιο δύσκολα. Και γίνονται πιο δύσκολα γιατί υπάρχει το άγνωστο αύριο, το οποίο δεν λογαριάζει καθόλου. Λογαριάζεις το αύριο ή το υπολογίζεις? Προσέξτε αδερφοί τη διαφορά. Υπολογίζω και προγραμματίζω το αύριο, είσαι άφρον. Παραδίδω το αύριό μου στο Χριστό, είσαι σοφός. Αύριο είναι μια δύσκολη μέρα για όλους μας. Κυριακή είναι μια εύκολη μέρα για όλους μας. Είμαστε στην παρουσία του Θεού, είμαστε με τα αδέρφια μας, είμαστε χαρούμενοι. Αύριο είναι μια δύσκολη μέρα. Τι κάνεις? Σκέφτεσαι τι θα κάνεις και πηγαίνεις στο Θεό και αν του πεις τι να κάνει, ή σκέφτεσαι τι ο Θεός θα σου πει να κάνεις ώστε να κάνει αυτός? Οι άνθρωποι, αδερφοί, αποφασίζουν μόνοι τους. Το παιδί του Θεού αφήνει το Θεό να αποφασίσει για αυτούς. Κύριε, γεννηθεί το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Και σήμερα και αύριο και μεθαύριο. Δηλαδή τι είναι ο άνθρωπος? Τα παρατάει και δεν κάνει τίποτα? Όχι. Ούτε τα παρατάει και κάνει. Τι κάνει? Προσεύχεται στον Κύριο να ενεργήσει ο Θεός κατά το δικό του θέλημα. Προσεύχεται να το αποκαλύψει, να του φανερώσει, να προπορευθεί, να του πει τι να κάνει, πού να πάει, πώς να πάει. Είναι δύσκολη η αυριανή μέρα. Η μεθεαυριανή ακόμη πιο δύσκολη. Πρέπει να διατηρήσουμε τη φιλία μας με τον Χριστό για να μας επιμελείται, αδερφοί. Να μας φροντίζει, αδέρφια μου αγαπημένα. Έχει καλές βουλές ο Θεός. Καλά σχέδια έχει ο Θεός. Αλλά θα Του δώσουμε τη δυνατότητα να τα πραγματοποιήσει στη ζωή μας. Θα Του δώσουμε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτό που θέλει, ώστε να κάνει και ο Θεός αυτό που έχει σχεδιάσει. Δεν μπορεί να κάνει ο Θεός αυτό που έχει σχεδιάσει για σένα, τις αγαθές βουλές Του, αν εσύ δεν κάνεις αυτό που ο Θεός θέλει. Και για να κάνουμε αυτό που ο Θεός θέλει, Τον ρωτάμε, Τον πλησιάζουμε. Τι είναι το τρίτο που εμποδίζει τον άνθρωπο? Λέει τώρα όχι στους φίλους του, στους μαθητάς του, σε αυτούς που τον ακούνε και διδάσκονται, που είναι φίλοι του, στους μαθητάς του λέει, μην περιμνάτε
για τη ζωή σας τι να φάγετε, για το σώμα σας τι να ενδυθείτε και πώς να διασκεδάσετε. Γιατί η ζωή σας είναι τιμιότερη από την τροφή και το σώμα σας τιμιότερο από το ένδυμα. Μην μεριμνάτε για το ασήμαντο που είναι η τροφή και το ένδυμα, αλλά μεριμνάτε για το σημαντικό που είναι η ζωή σας και το σώμα σας. Γιατί τα αλλάζετε τα πράγματα? Δεν θέλω να μου δώσεις καλή τροφή, θέλω να μου δώσεις ευλογημένη ζωή. Δεν θέλω να μου δώσεις όμορφο ένδυμα, θέλω να μου δώσεις υγιές και ευλογημένο σώμα. Τι να το κάνω το όμορφο ένδυμα αν είμαι στο κρεβάτι άρρωστος? Τι να το κάνω το καλό φαγητό όταν δεν κάνει να φάω? Αλλάζει. Προσπαθεί ο Χριστός στους φίλους του και στους μαθητάς του να αλλάξει τη σκέψη μας. Πρόσεξε. Πρόσεξε για το αύριο πώς σκέφτεσαι. Μη σκέφτεσαι για την τροφή σου, ούτε για το ένδυμά σου, ούτε για τη διασκέδασή σου. Θέλω, λέει, να τρώω βιολογικά. Άδερφέ μου. Και αγωνίζονται. Κακό είναι? Δεν είναι κακό. Αλλά δεν είναι στόχος ζωής. Θέλω να είμαι υγιής στο σώμα, στην ψυχή και στο πνεύμα. Και αν μου πει ο Χριστός, ό,τι μου πει, να το κάνω. Θέλω να είμαι ωραίος σαν παρουσία, να φαίνεται ο Χριστός. Πολύ ωραία θέλεις. Πήγαινε στο Χριστό να σε ευλογήσει. Να σου δώσει να γίνεις ένα δέντρο με καλό φύλωμα. Μη σε βλέπουν και φοβόνται. Τα παιδιά σου, η γυναίκα σου, οι αδερφοί σου. Να σε βλέπουν και να έρχονται κοντά σου. Να σε αγκαλιάζουνε. Να μην λένε τι να κάνω με αυτόν τον πατέρα που μου δώσες. Τι να κάνω με αυτόν τον αδερφό εκεί κάτω που όλο προβλήματα. Να είμαστε, αδερφοί αγαπητοί, έτσι πως μας θέλει ο Θεός. Εικόνα του Χριστού. Όπως ο Χριστός είναι εικόνα του Θεού του αοράτου. Οι άνθρωποι να βλέπουν σε εμάς το Χριστό. Μη μεριμνάμε λοιπόν για το τι θα φάμε, τι θα ενδυθούμε και πού θα διασκεδάσουμε. Να μεριμνάμε για το σώμα μας, για την ψυχή μας και για πραγματικά το έργο και τη δόξα του Θεού στη ζωή μας. Γι' αυτό μη ζητάτε τι να φάγετε, τι να ενδυθείτε ή τι να πιείτε. Ζητείτε τη βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού, και εδώ είναι, αδερφοί αγαπητοί, το παν. Ποια είναι η βασιλεία του Θεού? Να είμαι έτοιμος να λάβω μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας. Να έχω κληρονομιά βεβαιωμένη, ελπίδα βεβαία και ασφαλή. Και ποια είναι η δικαιοσύνη του Θεού? Τι να κάνω? Πώς να περπατάω? Θέλω να περπατάω στη δικαιοσύνη του Θεού. Όχι στη δικαιοσύνη τη δική μου που είναι σαν βρώμικο ρούχο. Στη δικαιοσύνη του Θεού. Τι ψάχνετε να βρείτε? Ζητείτε τη δικαιοσύνη του Θεού και τη βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. Και εμπιστευτείτε ότι για όλα τα άλλα ο Θεός έχει ετοιμασμένα τα καλύτερα για σας. Να το ξαναπώ αυτό, αδερφοί αγαπητοί, γιατί είναι το μεγάλο μυστικό του χριστιανισμού, το μεγάλο μυστικό του Χριστού, το μεγάλο μυστικό μας. Όλα τα άλλα που σήμερα σε απασχολούν, αδερφέ, τι σε απασχολεί? Ό,τι σε απασχολεί σήμερα, το έχει λύσει ο Θεός. Δεν το έχει τακτοποιημένο, το έχει λυμένο. Είναι στα χέρια του, πάει, τέλειωσε. Μην πας και του καταστρέψεις την όμορφη λύση που ο Θεός έχει ετοιμάσει. Όμορφη, πολύ όμορφη λύση. Ποια είναι η λύση? Ξέρω εγώ. Μπορεί η λύση του να μην σ' αρέσει,
να σε βασανίζει, να σε ταλαιπωρεί, να μην τη θέλεις. Αλλά όμως είναι η λύση της ευλογίας του Θεού που μπορεί στην αρχή να φαίνεται δύσκολη, άσκημη, αλλά στο τέλος όταν αυτή η λύση που έχει ο Θεός σε φέρει σε επιστροφή και γίνεις φίλος Του, τότε θα καταλάβεις τι σημαίνει η ευλογία του Θεού, η παρουσία του Θεού, η επιμέλεια του Θεού. Ό,τι σε απασχολεί, το έχει λύσει ο Θεός. Τώρα, προκαταβολής κόσμου. Για σένα, για την οικογένειά σου, για τα παιδιά σου, για την εκκλησία, για τη δουλειά σου, για τη ζωή σου, για την υγεία σου. Όλα τα έχει τέλεια ο Θεός. Έχει ένα καλάθι γεμάτο σίκα κάλλιστα. Το ένα πάνω στο άλλο. Τα κάτω δεν φαίνονται, αλλά είναι κάλλιστα πάνω κάτω. Και αυτά που βλέπεις και αυτά που δεν βλέπεις. Κάλλιστα. Για τα επιμελείται και τα φροντίζει ο Χριστός. Δέξου. Δέξου να γίνει το θέλημά Του. Να γίνεται το θέλημά Του. Κάνε. Εξήτησε και κάνε το θέλημά Του. Γιατί εκεί έχει προσδιορισμένη ο Θεός τη ζωή την αιώνια. Γίνε έτοιμος λοιπόν. Μη φοβού μικρών πίμνιων. Μη φοβάσαι αδερφέ μου. Ούτε για τον εαυτό σου, ούτε για την οικογένειά σου, ούτε για την εκκλησία. Μη φοβάσαι για τα λάθη σου. Έχεις κάνει λάθη, το ξέρει ο Θεός. Μη φοβάσαι για τα λάθη σου, μη φοβάσαι για τις αποτυχίες σου, μη φοβάσαι για τα προβλήματά σου, μη φοβάσαι για τη δυστυχία σου. Μη φοβάσαι, μη φοβάσαι, μη φοβάσαι. Γίνε φίλος με τον Χριστό, γιατί τα έχει έτοιμα ο Χριστός όλα. Τα έχει έτοιμα όλα. Τον εμπιστεύεσαι. Εάν μετανοήσεις και επιστρέψεις και πεις φίλε μου ήρθα σε σένα, κάνε με φίλο σου, τότε ο Χριστός θα σηκώσει τον κύρο και θα πάρει τους εναπολιφθέντας Ισραηλίτες και θα τους φέρει στη γη τους ευλογημένους και τελείωσε η αμαρτία, τέλειωσε η ειδωλολατρία, τελειώσαν όλα. Έχει έτοιμη τη λύση. Έχει έτοιμο το χρόνο. Σε 70 χρόνια. Σε 70 χρόνια Ιωαχήν θα σε επιστρέψω εσένα και όλους σας στη γη της επαγγελίας. Σε 38 χρόνια. Από τη στιγμή που εξορίστηκε ο Ιωαχήν. Ο Θεός τον πήρε με τον γιο του Ναβουκοδονόσορα. Τον έβαλε στο τραπέζι του, τον τάιζε και τον ύψωσε περάνω όλων των βασιλιάδων. Μα τι Θεός είναι αυτός, το φυλακισμένο. Είσαι φυλακισμένος. Είσαι ταλαιπωρημένος. Είσαι δυστυχισμένος. Ο βασιλιάς των βασιλιάδων, όχι, πώς τον λέγανε το γιο του, να το βρω μια στιγμή, το γιο του Ναβουκοδονόσορα τον Εβίλ Μεροδάχ, βασιλεύς της Βαβυλώνος κατά το 38 έτος της εξορίας του Ιωαχήν. Ανύψωσε την κεφαλή του Ιεκήμ, βασιλέως του Ιούδα, εξήγαγε αυτόν εκ του οίκου της φυλακής, ελάλησευμενός με ταυτού, έθεσε το θρόνο του Ιωαχήν επάνωθεν του θρόνου των βασιλέων όλων με ταυτού εν Βαβυλώνη, ήλαξε τα ημάτια της φυλακής και έτρωγε άρτο πάντοτε με ταυτού πάσα στα σημέρα της ζωής αυτού και το σιτηρέσιον αυτού ή το παντότινο διδόμενον εις αυτόν από το βασιλιά της Βαβυλώνος. Κάθε μέρα μέχρι τις ημέρες του θανάτου, όλες τις ημέρες της ζωής. Τι μπορεί να κάνει ο Θεός? Μεγαλεία κάνει ο Θεός. Μεγαλεία. Εμπιστεύσου τον Θεό. Και εμείς ακόμη περισσότερο. Εμπιστεύσου τον Χριστό. Έχει
έτοιμα τα πάντα. Μη σκέφτεσαι το παρελθόν σου, τα λάθη σου, τις ταλαιπωρίες σου, τις αμαρτίες σου, τις ουδωλολατρίες σου. Μη τα σκέφτεσαι σήμερα. Πήγαινε να σε κάνει ο Χριστός φίλο του. Πήγαινε πες του, κάνε με Χριστέ μου φίλο σου. Ξέρεις τι θα πει να έχεις φίλο τον Πρωθυπουργό του κράτους? Μεγάλο πράγμα. Να έχεις φίλο εκείνον τον πολυεκατομμυριούχο? Μεγάλο πράγμα. Ξέρεις τι σημαίνει να έχεις φίλο τον Χριστό και να μας δίνει απλόχερα τη φιλία του? Σήμερα, αδερφοί, σήμερα να πάμε και να του ζητήσουμε να μας κάνει φίλο του και φίλους του. Δεν θέλω να είμαι εγώ μόνο φίλος. Θέλω όλοι να είμαστε φίλοι του Χριστού. Αμήν. Αμήν. Το ζητήσουμε. Αμήν. Αμήν. Κάνε με φίλο σου. Κάνε την οικογένειά μου να είμαστε φίλοι σου. Κάνε την εκκλησία μας να είναι φίλοι σου. Κάνε την πατρίδα μας να αποτελείται από φίλους σου. Κάνε, Κύριε. Και ο Θεός ξέρει τι θα κάνει. Βρήκα σίκα κάλλιστα. Θα τα επιμελούμε και θα μου είναι χρήσιμα. Θέλεις να είσαι χρήσιμος του Χριστού? Θέλεις να σε μεταχειρίζεται ο Χριστός? Γίνε φίλος του. Δεν είναι δύσκολο, αδερφοί. Τώρα θέλω να τελειώσω, αλλά δεν με αφήνει, το πιστεύω, το Πνεύμα το Άγιο. Δεν είναι δύσκολο. Γίνε φίλος του Χριστού σήμερα. Απόρριψε οποιαδήποτε ανθρώπινη φιλία. Απόρριψε. Δεν έχω φίλους, Κύριε, μόνο εσένα θέλω. Δεν έχω κανέναν, μόνο εσένα θέλω. Κάνε με φίλο σου, κάνε μας φίλους σου, κάνε μας σίκα κάλλιστα, ευλογημένα, μπροστά στην παρουσία σου. Αμήν.